Χρόνια πολλά στη Θεσσαλονίκη, χρόνια πολλά σε όλους τους πολίτες της ωραίας αυτής πόλης. Σήμερα που γιορτάζουμε την επέτειο της απελευθέρωσης, βρισκόμαστε σε μια ιστορική καμπή, διότι και σήμερα δίνουμε τη μάχη, τον αγώνα για την απελευθέρωση της χώρας μας από κάθε είδους δουλείας, επιτήρησης, να ξεφύγουμε από αντιλήψεις, πρακτικές, νοοτροπίες του παρελθόντος που μας κρατάνε πίσω και να απελευθερώσουμε τους πολίτες μας για να μπορούν να είναι δημιουργικοί, καινοτόμοι, με σιγουριά και προοπτική. Ένα μεγάλο βήμα που κάνουμε είναι ακριβώς ο Καλλικράτης, ο νέος αυτός θεσμός, ο αυτοδιοικητικός για την περιφέρεια και τους δήμους, που ακριβώς κάνει αυτό. Σπάει τα δεσμά μιας εξάρτησης πελατειακής και συγκεντρωτισμού και δίνει φτερά στην περιφέρεια. Στις δυνατότητες που τόσες υπάρχουν σε κάθε περιφέρεια, όπως βεβαίως της Θεσσαλονίκης, της Μακεδονίας, της Βόρειας Ελλάδας, τεράστιες δυνατότητες που αισθάνονταν πνιγμένοι από αυτό το πελατειακό σύστημα. Αυτό ακριβώς κάνουμε, απελευθερώνουμε δυνάμεις και μαζί δίνουμε τη μάχη να φτιάξουμε την Ελλάδα που θα είναι μια Ελλάδα ευημερίας, κοινωνικής δικαιοσύνης, διαφάνειας και δημοκρατίας. Αυτή είναι η βούληση του ελληνικού λαού, αυτήν την βούληση υπηρετούμε και θα τα καταφέρουμε. Χρόνια πολλά.